Θα μας σκοτώσεις ρε φρένια! 300 χιλιόμετρα έκανα. Τον μπράλο τον έβγαλα μια ευθεία. Είναι ευθεία ο μπράλος. Μα τώρα πού είσαι ρε? Πού να είμαι? Κατέβα κάτω να σου πω. Κατέβω κάτω. Έλα κάτω ρε να τα πούμε. Αλλιώς ρε. Πάρ' τα πάνω σου, πάρ' τα πάνω σου. Μπορείς να το βουλώσεις, παλεύω εδώ πάει για τη ζωή μου. Ω παλάκια, έλα από μπροστά. Κάτω. Ωραίο. Πρώτα απ' όλα, πες μου τι σε βάρες. Με τοπική, με τι έχεις φέρει. Ό,τι έχει ο καθένας, τούτο εδώ βρήκα. Μωρή τον καθρέφτη εδώ πάνω. Ποιος τον έβαλε μωρή τον καθρέφτη εδώ πάνω. Τον έχω βάλει για τον παρκάρω να βλέπω τα μπροστινά. Τέλος πάντων. Τι θα γίνει τώρα? Θα το φτιάξουμε, θα μου βάλει τσουμουσαμάδες. Να σου αλλάξω ωραίες που έχουμε εδώ πέρα. Μας τώρα τσουμουσαμάδες. Ποιους μου σαμάδες. Στα πλάγια ρε. Έχω ακούσει ότι είστε οι καλύτεροι. Καλύτεροι μας, αυτό είναι επικαθήμενο, το έχεις πάρει χαμπάρι. Έχω ακούσει όμως ότι κάνετε και τιμές. Τίποτα, τζάμπα. Όταν λέει τσάμπα. Χωρίς λεφτά. Αυτό είναι 13,60. Το έχεις πάρει χαμπάρι, επικαθήμενο. Εσείς δεν κάνατε ένα post τώρα ότι τα κάνετε όλα δώρο? Α, για το post λες. Ναι. Εδώ ο Ζαμπούρη έχει κάνει επιχειρήσεις. Ένα πράγμα δεν έκανε σωστά. Το γιότ. Εκείνο εκεί το βαρεμένο, σόνικεντε. Άκου τώρα. Όχι, είναι καλό παιδί, ρε. Άκου με εμένα τώρα, εγώ δουλεύω εδώ. Το παιδί έχει δίχτυ βλακείας μείον 18 IQ. Πήγε το παιδί και έβαλε ότι έχουμε δώρο το μουσαμά. Αν το πάρει κανεί τηλέφωνο το χάμου και πάρει και πέσει απάνω στον κυραλέκο, αν το δεν περάσουν 3 γενναίες. Άσου λοιπόν να προχωρήσω. Έλα μωρέ τώρα, μωρέ, να σου πω μωρέ. Να σου πω και να μου πει δεν τελειώνει. Αλλά θα πει. Το βλέπει εδώ πά. Κοίτα εδώ. Λοιπόν, πάρ το ευθεία με μεγάλα βήματα και μέτρα. Πήγαινε. 1, 2, 3, 4, 5. Άστα τα φυλάει, άμα με βρει. Τασό! Τσακίσου κι άλλα στην εταιρεία. Έχουν έρθει κάτι ζαβά εδώ πέρα. Σε τσάκωσα. Και τώρα λέγαμε να παίξουμε κρυφτό. Καλώς το να. Λοιπόν, έλα. Τώρα τα μετράς εσύ. Κάτσε εδώ, τελειώνω το τηλεφώνημα. Μέτρα εσύ. Τι θα μετρήσω? Ό,τι βρεις, μέτρα από εδώ. Γενικά παίρνουμε διαστάσεις για να πάρουμε επιχορήγηση. Έλα εδώ και μάζεψε το τούτο εδώ. Ξέρω εγώ μόνο ποιος είναι, έτσι θα σε δω, λέει θέλει δώρο. Ωραία, σε περιμένω. Πάμε πιο εκεί. Γιατί το κάνουμε αυτό ρε μας τώρα? Αυτός ο μουσαμάς δεν παθαίνει τίποτα. Είναι για 5.000 χρόνια. Θα σε βάλω, θα σε στείλω στην Αίγυπτο, θα είσαι σαν τον Κότζακ, τον Φαραώ. Θα σε έχουν σαν Θεό εκεί πέρα. Πάμε λίγο πιο εκεί. Τι κάνεις εδώ? Καλώς τον επιστήμονα. Τι είναι αφεντικό, κάνουμε τώρα και εξαγωγή στην Αίγυπτο. Ρε βγάλει τον άνθρωπο ρε. Έλα, Κλεοπάτρα, σήκω πάνω, ρε. Τι θέλει άνθρωπος ρε Γιώργο? Τι θέλει, έλα εδώ, έλα. Να τον ζευγαλώσουμε, τον πήρε χαμπάρι. Πάμε, αγάπη μου. Πάρ' το άλλο το ζωντανό. Εγώ ήρθα να φτιάξω τσουμουσαμάδες. Τι έγινε με αυτόν ρε Γιώργο? Ήρθε με εκείνο εκεί. Πάει να με σκοτώσει. Και τι μου λέει? Τι? Θέλω μουσαμάδες. Να μου σαμάδες θα βάλει. Βιάζει να βγάζει συμπεράσματα. Μη σε καλοπιάνει με τη φάτσα την ηλίθεια που έχει. Πες του τι μουσαμάθες. Δώρο. Έχουμε. Συγγνώμη, έχουμε μουσαμάδες δώρο. Έχουμε. Ο πατέρας σου το ξέρει. Ξέρει. Και έχει συμφωνήσει σε αυτό. Σωστά. Με το καλό μας ήρθατε. Ζαμπούρης, σαλάγατα. Να το κλείσουμε. Αν το διάλογο κάνω. Μου ελάτε, έχουμε και οι μάντες. Και οι μάντες ήρθα για μουσαμά και θα φύγω και μη μάντες. Δώρο κάντους, Πούτα σου όλα ρε.